Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα εξετάσουμε ένα θέμα μεγάλης βαρύτητας που μπορεί να επηρεάσει σημαντικά τη ζωή σας. Τα 7 λάθη που πρέπει να αποφύγετε στα γεράματα με βάση τη στοική σοφία. Ο στοικισμός, μια αρχαία φιλοσοφία, μας διδάσκει πώς να ζούμε ενάρετα με ισορροπία και ηρεμία. Οι διδαχές του είναι ιδιαίτερα πολύτιμες, καθώς εισερχόμαστε στα μετέπειτα στάδια της ζωής, με στόχο να σας βοηθήσουμε να επιτύχετε μια υγιή και πλήρη ζωή. Αν θέλετε να βελτιώσετε την ποιότητα της ζωής σας καθώς μεγαλώνετε, αυτό το βίντεο είναι για εσάς. Λάθος νούμερο 1. Ζώντας στο παρελθόν. Ο στοικισμός, μια φιλοσοφία που δίνει έμφαση στην ανθεκτικότητα, την αρετή και τη σοφία, ενθαρρύνει τα άτομα να ζουν στο παρόν αντί να ασχολούνται υπερβολικά με το παρελθόν. Αυτή η προσέγγιση βασίζεται στην πεποίθηση ότι το παρόν είναι η μόνη στιγμή στην οποία έχουμε πραγματικό έλεγχο και εστιάζοντας σε αυτό μπορούμε να καλλιεργήσουμε μια πιο ολοκληρωμένη και ουσιαστική ζωή. Ενώ είναι φυσικό και συχνά ωφέλιμο να αναπολούμε τις παρελθοντικές εμπειρίες, οι στοικοί μας προειδοποιούν να μην επιτρέπουμε σε αυτές τις αναμνήσεις να κυριαρχούν στις σκέψεις μας και να μας εμποδίζουν να ασχοληθούμε με το εδώ και το τώρα. Η υπερβολική εστίαση στο παρελθόν μπορεί να οδηγήσει σε αισθήματα μεταμέλειας, νοσταλγίας ή ακόμα και μελαγχολίας, τα οποία μπορεί να μας αποτρέψουν από το να εκτιμήσουμε και να απολαύσουμε πλήρως την παρούσα στιγμή. Αποδεχόμενοι το παρελθόν ως μια σειρά μαθημάτων που έχουν διδαχθεί, μπορούμε να ενσωματώσουμε τη σοφία του στις τρέχουσες πράξεις και αποφάσεις μας, χωρίς να είμαστε δεσμευμένοι από αυτό. Αυτή η αποδοχή δεν αφορά την απόρριψη ή τη λύθη της ιστορίας μας, αλλά την κατανόηση ότι αυτή μας έχει διαμορφώσει και στη συνέχεια πρέπει να προχωρήσουμε με τη γνώση που αποκτήσαμε. Η στοική πρακτική της ενσυνειδητότητας μας ενθαρρύνει να δημιουργούμε ενεργά ουσιαστικές εμπειρίες στο παρόν, να χτίζουμε νέες αναμνήσεις και να ασχολούμαστε με τη ζωή καθώς αυτή εξελίσσεται. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να επιτύχουμε ένα αίσθημα ειρήνης και ικανοποίησης, γνωρίζοντας ότι αξιοποιούμε στο έπακρο το χρόνο και τις προσπάθειές μας. Ουσιαστικά, η έμφαση του στοικισμού στο να ζούμε στο παρόν έχει να κάνει με την έβρεση ισορροπίας, την τιμή και τη μάθηση από το παρελθόν, ενώ αφιερώνουμε την ενέργεια και την προσοχή μας στις ευκαιρίες και τις εμπειρίες που βρίσκονται μπροστά μας. Λάθος νούμερο 2. Έλλειψη στόχων και σκοπού. Η ύπαρξη ενός σκοπού είναι απαραίτητη για να δώσει νόημα και κατεύθυνση στη ζωή, ειδικά στα γεράματα. Καθώς οι άνθρωποι μεγαλώνουν, συχνά αντιμετωπίζουν προκλήσεις όπως η συνταξιοδότηση, η απώλεια αγαπημένων προσώπων και οι αλλαγές στην υγεία, που μπορεί να οδηγήσουν σε αισθήματα απουσίας σκοπού ή ασημαντότητας. Ωστόσο, η συμμετοχή σε δραστηριότητες που φέρνουν χαρά, η εθελοντική εργασία ή η συνεχής μάθηση μπορεί να προσφέρει μια ανανεωμένη αίσθηση σκοπού και πληρότητας. Οι στοικοί συνιστούσαν τέτοιες πρακτικές για να παραμένουν οι άνθρωποι κινητοποιημένοι και ικανοποιημένοι. Πίστευαν ότι μια ζωή με σκοπό ήταν αυτή που ευθυγραμμίζεται με τη φύση, τη λογική και την αρετή. Με τη συμμετοχή σε δραστηριότητες που κάποιος βρίσκει ψυχαγωγικές, είτε πρόκειται για ένα χόμπι, μια δημιουργική δραστηριότητα ή απλώς την παρέα με αγαπημένα πρόσωπα, οι άνθρωποι μπορούν να βιώσουν μια βαθιά αίσθηση ικανοποίησης και ευτυχίας. Η εθελοντική εργασία προσφέρει επίσης έναν άλλο δρόμο για την έβρεση σκοπού, καθώς επιτρέπει στους ανθρώπους να συμβάλλουν στις κοινότητές τους, βοηθώντας τους άλλους και έχοντας θετικό αντίκτυπο στον κόσμο. Αυτή η ανιδιοτελής πράξη μπορεί να είναι απίστευτα ικανοποιητική και να προσφέρει μια ισχυρή αίσθηση σύνδεσης και σημασίας. Η συνεχής μάθηση, μια πρακτική που εκτιμούν ιδιαίτερα οι στοικοί, παίζει επίσης κρίσιμο ρόλο στη διατήρηση μιας αίσθησης σκοπού. Είτε πρόκειται για την απόκτηση μιας νέας δεξιότητας, την ανάγνωση ή την εξερεύνηση νέων ενδιαφερόντων, η διαβίου μάθηση διεγείρει το μυαλό
και το διατηρεί ενεργό και παραγωγικό. Ενθαρρύνει την περιέργεια και την ανάπτυξη, βοηθώντας τα άτομα να προσαρμόζονται στις αλλαγές και να παραμένουν ανθεκτικά. Συνοψίζοντας, η ύπαρξη ενός σκοπού μέσω ψυχαγωγικών και ευχάριστων δραστηριοτήτων, όπως εθελοντισμού και συνεχούς μάθησης, μπορεί να οδηγήσει σε μια πιο γεμάτη και κινητοποιημένη ζωή στα γεράματα, όπως υποστηρίζουν οι Στοικοί. Λάθος νούμερο 3. Αντίσταση στην αλλαγή. Η αλλαγή είναι αναπόφευκτη, ιδιαίτερα στη τρίτη ηλικία. Η στοική φιλοσοφία μας διδάσκει να αγκαλιάζουμε την αλλαγή με ηρεμία, βλέποντάς την ως μια ευκαιρία για ανάπτυξη και ανανέωση. Στα τελευταία στάδια της ζωής, η προσαρμογή σε νέες συνθήκες και προοπτικές γίνεται κρίσιμη για τη διατήρηση της ευημερίας. Ο στοικισμός μας ενθαρρύνει να αποδεχτούμε αυτό που δεν μπορούμε να ελέγξουμε και να εστιάζουμε στις δικές μας αντιδράσεις και στάσεις. Αυτή η νοοτροπία μας επιτρέπει να διαχειριζόμαστε τις μεταβάσεις της ζωής με χάρη και ανθεκτικότητα, βρίσκοντας ειρήνη μέσα στην αβεβαιότητα. Με την καλλιέργεια εσωτερικής δύναμης και ευελιξίας μπορούμε να προσεγγίσουμε τις αλλαγές που έρχονται με τη γύρανση όχι ως βάρη, αλλά ως ευκαιρίες για μάθηση και εξέλιξη. Είτε πρόκειται για την αντιμετώπιση της φυσικής παρακμής, την απώλεια αγαπημένων προσώπων ή τις αλλαγές στις καθημερινές μας ρουτίνες, η στοική προσέγγιση μας βοηθά να παραμένουμε συγκεντρωμένοι και να βλέπουμε αυτές τις προκλήσεις ως μέρος της φυσικής τάξης των πραγμάτων. Η αποδοχή της αλλαγής με στοική νοοτροπία σημαίνει την αναγνώριση ότι κάθε τέλος είναι και μία αρχή και ότι κάθε νέα φάση της ζωής φέρνει τις δικές της μοναδικές ευκαιρίες για προσωπική ανάπτυξη. Λάθος νούμερο 4. Αποτυχία στη μάθηση. Η συνεχής μάθηση είναι θεμέλιο της προσωπικής ανάπτυξης, διασφαλίζοντας ότι το μυαλό παραμένει ενεργό και προσιλωμένο. Οι Στοικοί, γνωστοί για τις βαθιές φιλοσοφικές τους γνώσεις, αποδίδουν τεράστια αξία στη γνώση και στην επιδίωξη της σοφίας. Πίστευαν ότι η διαρκής μάθηση ήταν κρίσιμη για μια ενάρετη και ικανοποιητική ζωή. Μέσω της συνεχούς αναζήτησης γνώσεων, μέσω της ανάγνωσης, της παρακολούθησης μαθημάτων και της απόκτησης νέων δεξιοτήτων, οι άνθρωποι μπορούν να καλλιεργήσουν ένα ολοκληρωμένο και προσαρμοστικό πνεύμα. Αυτή η προσέγγιση δεν εμπλουτίζει μόνο την κατανόηση του κόσμου, αλλά επίσης προάγει την νοητική ευκινησία και ανθεκτικότητα. Σε έναν ταχαίως μεταβαλλόμενο κόσμο, η ικανότητα μάθησης και προσαρμογής είναι πιο σημαντική από ποτέ. Η συμμετοχή στη διαρκή μάθηση βοηθά τα άτομα να παραμένουν ενημερωμένα για τις νέες εξελίξεις και τεχνολογίες, επιτρέποντάς τους να αντιμετωπίζουν τις πολυπλοκότητες με αυτοπεποίθηση και ικανότητα. Επιπλέον, η πρακτική της διαρκούς μάθησης συμβάλλει στη συνολική ευημερία, παρέχοντας αίσθηση σκοπού και επίτευξης. Ενθαρρύνει την περιέργεια και τη δημιουργικότητα, αποτρέποντας τη νοητική στασιμότητα και κρατώντας το μυαλό αιχμηρό. Είτε πρόκειται για την εκμάθηση μιας νέας γλώσσας, την εκμάθηση ενός μουσικού οργάνου ή την εξερεύνηση ενός νέου τομέα μελέτης, η πράξη της μάθησης από μόνη της φέρνει χαρά και ικανοποίηση. Η στοική φιλοσοφία υπογραμμίζει τη σημασία της αυτοβελτίωσης και της αδιάκοπης επιδίωξης της γνώσης, τονίζοντας ότι το ταξίδι της μάθησης είναι εξίσου πολύτιμο με τη γνώση που αποκτάτε. Αγκαλιάζοντας τη διαρκή μάθηση, τιμούμε τη στοική παράδοση και δεσμευόμαστε για μια ζωή διαρκούς πνευματικής και προσωπικής ανάπτυξης. Λάθος νούμερο 5. Ανησυχώντας υπερβολικά για το μέλλον. Η υπερβολική ανησυχία για το μέλλον μπορεί να μας στερήσει την απόλαυση της παρούσας στιγμής. Αυτή η συνεχής ενασχόληση με το τι έρχεται συνήθως μας τυφλώνει από την ομορφιά και τις ευκαιρίες που μας περιβάλλουν εδώ και τώρα. Οι στοικοί, αρχαίοι φιλόσοφοι που αναζητούσαν τη σοφία και την ηρεμία, υποστήριξαν τη ζωή στο παρόν και την εμπιστοσύνη στις ικανότητές μας να διαχειριστούμε οποιαδήποτε πρόκληση του μέλλοντος. Πίστευαν ότι εστιάζοντας σε ό,τι μπορούμε να ελέγξουμε και αποδεχόμενοι ό,τι δεν μπορούμε,
καλλιεργούμε μια αίσθηση ειρήνης και ικανοποίησης. Αυτή η νοοτροπία μας ενθαρρύνει να αγκαλιάσουμε κάθε στιγμή αναγνωρίζοντας την αβεβαιότητα και την μοναδική αξία της, αντί να αφήνουμε το μυαλό μας να καταναλώνεται από υποθετικά σενάρια και πιθανά προβλήματα. Η στοική φιλοσοφία μας διδάσκει να παραμένουμε προσγειωμένοι στο παρόν. Αυτό όχι μόνο ανακουφίζει από το περιττό άγχος και την ανησυχία, αλλά επίσης ενισχύει την ικανότητά μας να εκτιμούμε και να εμπλεκόμαστε πλήρως με τις τρέχουσες εμπειρίες μας. Ασκώντας την ενσυνείδηση και διατηρώντας μια προοπτική εστιασμένη στο παρόν, μπορούμε να καλλιεργήσουμε μια βαθύτερη αίσθηση ευγνωμοσύνης και εκπλήρωσης. Εμπιστευόμενοι την ανθεκτικότητα και την επινοητικότητά μας, γινόμαστε πιο ικανοί στο να πλοηγούμαστε στις αβεβαιότητες της ζωής, σίγουροι ότι μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις του μέλλοντος με ηρεμία και χάρη. Έτσι, η στοική προσέγγιση προσφέρει έναν πρακτικό και βαθύ τρόπο να εμπλουτίσουμε τις ζωές μας, ενθαρρύνοντάς μας να απολαμβάνουμε την παρούσα στιγμή, ενώ προετοιμαζόμαστε να συναντήσουμε το μέλλον με ήρεμη βεβαιότητα. Λάθος νούμερο 6. Υπερβολική συναισθηματική φόρτιση. Η στοική φιλοσοφία τονίζει τη σημασία του ελέγχου των συναισθημάτων ως κρίσιμου δρόμου για τη λογική σκέψη και την εσωτερική ειρήνη. Σύμφωνα με τη στοική φιλοσοφία, συναισθήματα όπως ο θυμός, ο φόβος και η υπερβολική χαρά μπορούν να θολώσουν την κρίση μας, οδηγώντας σε παρορμητικές αποφάσεις που συχνά τις μετανιώνεις. Οι στοικοί πιστεύουν ότι με την κατάκτηση των συναισθημάτων μας μπορούμε να επιτύχουμε μια πιο ισορροπημένη και αρμονική κατάσταση νου, επιτρέποντάς μας να ανταποκριθούμε στις προκλήσεις της ζωής με σαφήνεια και σοφία. Αυτή η προσέγγιση περιλαμβάνει την καλλιέργεια της ενσυνειδητότητας και την τακτική αυτοανάλυση. Η ενσυνειδητότητα μας βοηθά να παραμένουμε παρόντες και ενήμεροι για τις συναισθηματικές μας καταστάσεις, αποτρέποντάς μας από το να κλιμακώνονται και να μας κατακλείζουν. Μέσω της αυτοανάλυσης αποκτούμε γνώση για τις ρίζες των συναισθημάτων μας και αναπτύσσουμε στρατηγικές για τη διαχείρισή τους αποτελεσματικά. Αναγνωρίζοντας τα συναισθήματά μας χωρίς να κυριαρχούμαστε από αυτά, μπορούμε να διατηρήσουμε μία ήρεμη και συγκροτημένη νοοτροπία ακόμη και σε αγχωτικές καταστάσεις. Αυτή η συναισθηματική ανθεκτικότητα όχι μόνο ενισχύει τις ικανότητές μας στη λήψη αποφάσεων, αλλά επίσης συμβάλλει σε μια βαθύτερη αίσθηση εσωτερικής ειρήνης. Η στοική φιλοσοφία μας διδάσκει ότι ενώ δεν μπορούμε πάντα να ελέγξουμε εξωτερικά γεγονότα, μπορούμε να ελέγξουμε τις αντιδράσεις μας σε αυτά. Αυτή η διάκριση είναι θεμελιώδης για την στοική αναζήτηση της ηρεμίας, εστιάζοντας σε ό,τι είναι υπό τον έλεγχό μας και αποδεχόμενοι ό,τι δεν είναι, μπορούμε να πλοηγηθούμε στη ζωή με μεγαλύτερη ισορροπία. Έτσι, η στοική πρακτική του συναισθηματικού ελέγχου δεν αφορά την καταστολή των συναισθημάτων, αλλά την κατανόηση και την κατεύθυνσή τους με τρόπους που υποστηρίζουν την ευημερία και τη λογική μας. Μέσω της συνεχούς πρακτικής, οι στοικοί επιδιώκουν να μεταμορφώσουν τις συναισθηματικές τους αντιδράσεις, επιτυγχάνοντας μια κατάσταση διαρκούς ηρεμίας και λογικότητας εν μέσω των αβεβαιοτήτων της ζωής. Λάθος νούμερο 7. Απομόνωση από την κοινωνική ζωή. Η ανθρώπινη σύνδεση είναι θεμελιώδης για τη συναισθηματική ευημερία σε κάθε ηλικία, αποτελώντας τη βάση για την ψυχική υγεία και την ευτυχία μας. Οι κοινωνικές σχέσεις, είτε με την οικογένεια, τους φίλους ή την κοινότητα, παρέχουν απαραίτητη υποστήριξη, χαρά και μια βαθιά αίσθηση ανήκειν. Αυτές οι συνδέσεις μας βοηθούν να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις της ζωής, να γιορτάσουμε τις επιτυχίες μας και να βρούμε νόημα στις καθημερινές μας ζωές. Από τις πρώτες ημέρες της παιδικής ηλικίας, όπου οι δεσμοί με τους φροντιστές και τους συνομήλικους διαμορφώνουν την συναισθηματική και κοινωνική ανάπτυξή μας, έως τα υπόλοιπα μεταγενέστερα στάδια της ζωής, όπου οι φιλίες και οι οικογενειακοί δεσμοί προσφέρουν άνεση και συνέχεια, η ανθρώπινη σύνδεση είναι ένα κρίσιμο στοιχείο της ύπαρξής μας. Οι στοικοί
Αρχαίοι φιλόσοφοι γνωστοί για την έμφαση τους στη λογική και την αρετή καταλάβαιναν βαθιά την αξία της κοινότητας. Ενθάρρυναν την ενεργή συμμετοχή με άλλους, όχι απλώς ως καθήκον, αλλά ως μέσο για να εμπλουτίσουμε τη ζωή μας και να επιτύχουμε την ευδαιμονία, μια κατάσταση ευημερίας και ζωής σύμφωνα με τη φύση. Σύμφωνα με τη στοική σκέψη, οι άνθρωποι είναι εγγενώς κοινωνικά όντα, σχεδιασμένα να ζουν σε αρμονία μεταξύ τους. Η αλληλεπίδραση με τους άλλους θεωρούνταν τρόπος άσκησης αρετών, όπως η καλοσύνη, η υπομονή και η ενσυναίσθηση. Αυτές οι αλληλεπιδράσεις χρησιμεύουν επίσης ως ευκαιρίες για υποστήριξη και για να λάβουμε υποστήριξη, ενισχύοντας μια αμοιβαία σχέση που ισχυροποιεί την κοινότητα στο σύνολό της. Στη σύγχρονη εποχή, η σημασία των κοινωνικών συνδέσεων παραμένει εξαιρετικά σχετική. Μελέτες δείχνουν συνεχώς ότι τα άτομα με ισχυρά κοινωνικά δίκτυα έχουν καλύτερη ψυχική υγεία, βιώνουν λιγότερο άγχος και ζουν μακρύτερες και υγιέστερες ζωές. Σε έναν ολοένα και πιο ψηφιακό κόσμο, όπου οι προσωπικές αλληλεπιδράσεις μπορεί να είναι σπάνιες, η έβρεση τρόπων για σύνδεση με άλλους, είτε μέσω κοινωνικών δικτύων, κοινοτικών ομάδων ή παραδοσιακών συναντήσεων, είναι ζωτικής σημασίας. Εκτιμώντας και καλλιεργώντας τις σχέσεις μας, όχι μόνο ενισχύουμε την προσωπική μας ευημερία, αλλά συμβάλλουμε επίσης στην συλλογική υγεία και ευτυχία των κοινοτήτων στις οποίες ανήκουμε. Συμπερασματικά, οι διδασκαλίες των Στοικών προσφέρουν διαχρονική σοφία για να αντιμετωπίσουμε τα γεράματα με χάρη και πληρότητα, αποφεύγοντας αυτά τα κοινά λάθη και υιοθετώντας τις στοικές αρχές, μπορούμε να καλλιεργήσουμε μια ζωή αρετής, ανθεκτικότητας και εσωτερικής γαλήνης σε κάθε στάδιο της ζωής μας. Ας προσπαθήσουμε να ζούμε με σκοπό, να εκτιμούμε την παρούσα στιγμή και να αντιμετωπίζουμε τις προκλήσεις της ζωής ως ευκαιρίες για ανάπτυξη. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε μας ένα like και κάντε εγγραφή, ώστε να έχετε άμεση επαφή με κάθε διαφωτιστικό περιεχόμενο που ανεβαίνει. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.